Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την κόμη της Βερενίκης. Η κόμη της Βερενίκης, όπως όλοι ξέρουμε, είναι ένας συστερισμός που μπορεί κανείς να το δει διαγυμνού οφθαλμού στον έναστρο ουρανό. Ποια είναι όμως η ιστορία αυτής της κόμης της Βερενίκης, όπως την αποκαλούμε? Είναι μια ιστορία που πάει πίσω στην Πτολεμαϊκή Αίγυπτο. Συγκεκριμένα αφορά τον Πτολεμαίο τον Τρίτο, τον Ευεργέτη, και την Βερενίκη τη Δεύτερη, κόρη του Μάγα, ηγεμόνα της Κυρίνης. Η Βερενίκη ήταν μια πάρα πολύ όμορφη γυναίκα. Παντρεύτηκε το 246 τον Πτολεμαίο τον Τρίτο και το 243 ο Πτολεμαίος έπρεπε να φύγει σε εκστρατεία εναντίον του εχθρού της Πτολεμαϊκής Αιγύπτου και την περίοδο που ήταν βέβαια οι Σελευκίδες. Ήταν ο τρίτος Συριακός πόλεμος, μεταξύ τους τα δύο αυτά βασίλεια είχαν κάνει μια σειρά από πολέμους εξαιτίας της Κύλης Συρίας, μιας περιοχής που και οι δυο την διεκδικούσαν, και δηλαδή και οι Πτολεμαίοι και οι Σελευκίδες. Αυτός ο χωρισμός βέβαια έκανε την Βερενίκη να είναι θλιμμένη και πήγε στο ναό της Αφροδίτης και της έταξε ότι της υποσχέθηκε τάμα να γυρίσει πίσω της όσο ο Πτολεμαίος, ο σύζυγός της, και το τάμα αυτό θα ήταν μια πλεξούδα από τα ξανθά μαλλιά της που θα τα φιέρωνε στη θεά. Πράγματι, ο Πτολεμαίος γύρισε σώος και ευλαβής πίσω στην Αίγυπτο, και τότε η Βερενίκη πήγε στο ναό της Αφροδίτης, έκοψε τα μαλλιά της όπως προσχέθηκε και τα αφιέρωσε στη θεά. Όμως την επόμενη μέρα, αυτή η πλεξούδα, αυτή η κόμη λοιπόν της Βερενίκης δεν φαινόταν πουθενά. Έτσι, ρωτήθηκαν μια σειρά από ιερείς, κανείς δεν ήξερε να πει πού πήγαν αυτά τα μαλλιά. Είχε εξοργιστεί ο Πτολεμαίος ο Τρίτος, είχε απειλήσει ότι όποιος άνθρωπος το έχει κάνει αυτό θα πληρώσει. Τότε έρχεται ο Κόλωνο Σάμιος, ένας αστρονόμος, ένας πάρα πολύ έτσι καλός αστρονόμος, και είπε ότι καθώς εξέταζε το βράδυ τα άστρα του ουρανού, όπως συνήθιζε να κάνει κάθε φορά ως αστρονόμος που ήταν, παρατήρησε έναν καινούργιο αστερισμό στον ουρανό. Και μάλιστα φάνηκαν οι αποχρώσεις του ότι ήταν κάπως ανοιχτές, κάπως έτσι που τέριαζε, ας πούμε, στο χρώμα των μαλλιών της Βερενίκης. Αρχικά βέβαια δεν του πίστευε αυτό ο Πτολεμαίος ο Τρίτος, θεωρούσε ότι δεν ήταν έτσι, δεν είχαν έτσι τα πράγματα, όμως πίστηκε στη συνέχεια ότι πράγματι εδώ έβαλε ο Θεός το χέρι του, ή συγκεκριμένα η θεά, η Αφροδίτη έβαλε το χέρι και πήρε αυτά τα μαλλιά που είχε βάλει στο βωμό της η Βερενίκη και τα έκανε αστερισμό. Αυτή η ιστορία, η πάρα πολύ όμορφη ιστορία, βέβαια μεταφέρεται, παραδίδεται από τον Ρωμαίο ποιητή τον Κάτουλο στο άσμα του Υπαριθμών 66, μια ιστορία που αρχικά την είχε γράψει ποίημα ο πολύ γνωστός έτσι ελληνικός ποιητής και αυλικός ποιητής έτσι των Πτολεμαίων, ο Καλλίμαχος.